Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Πάτερ Λόγε Πνεύμα Τριάσιεν μονάδι, εξάλειψον τα πλήθη των αιμών εγκλημάτων. Ανθρωπίνη προστασία, Παναγία Δέσποινα, αναδέξε δέηση του οικέτου σου, λήψεις γαρέχημε, φέρεινου δύναμε, των δαιμόνων τα τοξεύματα, σκέπινο και κύμε, ουδέ που προσφύγω αθλίος, πάντοθεν πολεμούμενος και παραμυθίανο και κόμπλησου, Δέσποινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, μη μου παρήχεις την δέξη των συμφέρον πίσω. Ουδείς προστρέχον επίση κατησκημένος από σου, εκπορεύεται αγνή παρθένε Θεοδόκε, ανετείται την χάρη και λαμβάνει το δόρημα προς το συμφέρον της αιτήσεως. Μεταγωγή των θλιβωμένων, απαραγή των ασθενών, των
Παναγίου και αγαθό και το οποίο σου τρέπονται νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, φως ητεκούσα Θεότο και σκοτιστέντα με νύκτη αμαρτημάτων, φωταγώγησον σοι φωτόσους αδοχείων, το καθαρόν και άμωμον, ειν απόθος εδοξάζον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, σκέπη γεννού και προστασία και αντίληψης και καύτητα παθέτης, υμνοθέτη μήνης πάσης βοηθείας, αβοήθητον δύναμης και ελπίς απελπισμένος. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, όλη ψυχή και διανία και καρδία σε και χείλες συνδοξάζω, απόλαυσας τόσων μεγάλων χαρισμάτων, ανωτήσεις Χριστότητος και απείρως του θαυμάτων. Και νύχια είναι εις τους αιώνας των αιώνων. Δεύσον την όνοματί σου και επίσκεψε την άκουση την έργο και δίνος συμφωνών και μάθης και κινήνων. Επιδανών με λύτρωσε αμετρήτως σου ελέγχει. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, δίας πλάχνα ελέου σου παρθένε, μη παρήδης εμνήποντουμένων μεσάλο, βιωτικών κυμάτων, αλλά δίδουμι χείρα βοηθείας, καταποντουμένο κακός εσύ του βίου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, περιστάσεις και θλίψεις και ανάγκες με αγνή. Και συμφορέ του βίου και πειρασμοί με πάντοτε με κυκλούσαν, αλλά προς τη θύμη και αντιλαβού μου τη κρατεά σου σκέπτη. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εν τες ζάλες εφεύρων σε λιμένα, εν τες λύπες χαρά και ευφροσύνη, και εν τες νόσεις ταχύνη βοήθεια, και εν της κινδύνης λύστη και προστάτη, εν της πειρατηρίας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, προς την ακαταφύγω αλλήν αγνή, που προσδράμω λοιπόν και σωθήσομαι, που πορευθώ, ποιαν δε εφεύρω καταφυγήν, ποιαν θερμήν αντίληψην, ποιαν εν τες θλίψες συμβοήθων, εις αίμονην ελπίζω, εις αίμονην καυχόμαι, και επί σε θαρών κατέφυγον. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, που και στην αριθμίσαστε δυνατόν, μεγαλεία τας Θεόν ύφευθε, και των βυθών, των ανεξερεύνητων εξυπνήν, των υπερού θαυμάτων σου, των τεμπελεσμένων διενικός, της πόθος ετοιμώσει και πίστη προσκυνώσει, ως αληθή Θεόν οχεύτρια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εν ύμνης ευχαρίστης, δόξολογο και γεραίρο το άμετρο μέλεος, και την πολλή σου δύναμη πάσιν ομολόγω, και τας ευεργεσίας σου ασυγκρετένος ασύσε με, Κύριε το μεγαλύνο, ψυχήτε και καρδία, και λογισμό και γλώσση πάντοτε. αλήθως μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακαρίστον και παναμομήτων και μητέρα
αθλήσει ανάδειχθης, ως τροπεοφόρος και εν μάρτυσιν ευκλαίης, μέγας αντιλήπτορ της Εκκλησίας όφτης, Γεώργιε Παμάκαρ μαρτύρων καύχημα. Από τον πολλών μου αμαρτιών ασθενεί το σώμα, ασθενεί μου και η ψυχή, σε καταπέμπτοντι και χαριτωμένη, ελπίς απελπισμένος ή βοήθησον. Λέξε παρακίνηση, αναξίωσον δικαιτών, δύναμες υπέρσης, προς τον εξωτεκτέντα, οδέστηνα του κόσμου γεννούμε συγκρία. Σάλωμε προφήμος η κοινωνή, μη την πανελλήνου, νεωτών μορφωνοσικός, μετά του κόσμου και πάντων των Αγίων, Χριστός η Θεοτόκε, που υπηρήσε ημάς. Αλλά ταχύτητος ασεβών, το μικρός κοινούς σου, την εικόνα σου της ευτήν, την ιστορικής αντιπών του Αποστόλου, Λουκά ιερωτά του, την αντικήτρια. Φρέσκο το μικρό αναγνώστη. Άσε τον Το μικρό αναγνώστη. Το βιβλίο, το μικρό. Κυρίου, Αποστόλων και δωδεκάς, οι Άγιοι Πατές, μετά της Θεοτόκου, πείσατε πρεσβείων, εις το σωτήρε ημών. Ήρες ευωδίας αγιασμού βίκην μυροθήκης, εκλαγών ομοθήτης γης, των σεπτών σου σκήνους, Γεώργιε Παμάκα, αρωματίζον κόσμο, θαυμάτων χαριτάς. Πολλά και δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος της Το Κυρός, πολιτίκιο θα πεις τώρα. Άγιος Όχι, ο Θεός, το Άγιος προϊόρτιο. της Το Κυρός, προϊόρτιο. Άγιος της Χριστού τη μεταμόρφωση προϊόντων. Άγιος ο Θεός, τον Άγιο Θανάσιο. δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αναντία Θεάς ανέσουν ημάς και ελάστας αναντίας ημών, δας τα συγχώρεσον αμήνας ημίν. Άγιοι ελίστες και Κύριες τας ασθενείας ημών και εικονών κόσμου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, Μόνο της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, όσον ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επίμουσων δώσε ημίν σήμερα, και άφησε ημίν τα φυλήματα ημών, ως και εμείς αφήμοι τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πόνηρου. Ότι σου εσύ η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.